είναι να πω δύο πράγματα εγώ στην αρχή και έχω και κάτι πράγματα εδώ που θα φανούν. Και μετά κάθε οικογένεια παιδιού θα πει τα δικά της. Ή θα δείξει, ή θα τραγουδήσει, δεν ξέρω τι θα κάνει. Alors d'abord, moi je fais une petite introduction et puis après, chaque famille des enfants, ça parle des autres, va parler. Ένα άλλο πράγμα είναι ότι κάπου εκεί έχει πολλά μαντίλια για όσους θέλουν να κλάψουν. On a pas mal de mouchoirs en papier pour ceux qui veulent. Pas de problème, hein, on pleure. Ça fait du bien. Και ένα τελευταίο είναι ότι έχουμε ένα τηλέφωνο εκεί με το οποίο θα προσπαθήσουμε στη διάρκεια της συνάντησης. Αυτό είναι τηλέφωνο που ακούνε όλοι. Να πάρουμε τηλέφωνο τον Γκάρι στην Αυστραλία, τον Τόνι που είναι στην Μπουργκόνη, τον Τάκη που είναι στο χωριό και την Ελένη που είναι στο Παρίσι. Μπορούμε να πάρουμε άλλους 27 που λείπουν, αλλά νομίζω ότι θα πρέπει να κάνουμε μια επιλογή, διαφορετικά θα έχουμε πρόβλημα. Το λέω αυτό να πάρουμε μερικούς ενδεικτικά που θα ήθελα πολύ να είναι. Αν μπορούμε να βρούμε τον Γιώργο, η Λομπίλης και άλλοι οποίοι θα μπορούσαν να πάρουμε. Δεν ξέρω. Θα δούμε και το χρόνο λίγο, αν όλα δουλέψουν καλά. J'ai dit que pendant la présentation, on va essayer d'appeler quelques absents. De toute façon, on va réveiller Gary, ça c'est évident, mais on va écouter sa réaction. Tous ceux qui sont venus, surtout ceux qui sont venus de très loin, qui ont voyagé avec cette chaleur anglaise, mon Dieu, που μπορέσαν μετά από τόσα χρόνια, ίσως για πρώτη φορά, να βρεθούμε όλοι μαζί. C'est bien qu'on se trouvait après tous ces années. Et merci à Stéphanos aussi d'avoir organisé. Et merci à Stéphanos aussi. Στατιστική. C'est la statistique. Βλέπετε ότι υπάρχουν 8 αδέρφια, από τα οποία έχουν φύγει τα 6 και σήμερα παρόντα είναι μόνο ένα. Η Πόλα. Πόλα. Il y a donc 8 frères et sœurs et 6 sont partis. Oui. Et il n'y a qu'une présente. Αυτά τα 8 αδέρφια, πανάθεμάτα, παντρεύτηκαν 12 άντρες και γυναίκες. Donc on a 12 épouses, 8 sont partis. Ici, il y a qu'un. Σήμερα υπάρχει μόνο ένα σύζυγος που είναι η Θεία Αθηνά. Μαζί με τον Έστορα, που εγώ δεν το ήξερα, αλλά υπήρξε, ήταν 18 τα πρώτα ξαδέρφια, από τα οποία πρώτα ξαδέρφια έχουμε χάσει τον Έστορα, που δεν τον γνωρίζαμε περισσότεροι από εμάς, και τον Χρήστο, και από αυτά τα 12 ξαδέρφια σήμερα είναι εδώ τα 12. Δεν θα σηκωθούν, μετά θα σηκωθούν για να γνωριστούν. Μετά. Αυτά τα donc, κουζάν. Μετά πάμε στα δεύτερα ξαδέρφια που είναι 30. Έχουμε χάσει, όπως γνωρίζετε όλοι, το Χριστάκι και από τα 30 σήμερα είναι 22. Αυτά τα δεύτερα ξαδέρφια, από τα δεύτερα... On a donc 30 cousins seconds, Christos est passé, et donc 22 sont présents ici. Αυτά τα δεύτερα ξαδέρφια, 5 έχουν ήδη παντρευτεί. On a 5 épouses de deuxième cousin, qui sont tous vivants heureusement, et de ceux 5, on a 2 ici. Έχουμε 2 λοιπόν, μάλλον θα έπρεπε να είχαμε 2. Ο ένας είναι ο Άρης και ο άλλος είναι ο Κοσμάς, που τους περιμένουμε, αλλά μάλλον ο ένας θα έρθει, ο Άρης θα έρθει. Οι άλλοι δεν είναι εδώ, δεν θα έρθουν μάλλον, σίγουρα. Έχουμε 6 τρίτα ξαδέρφια, on a 6 troisième cousin,
Δύο θα έρθουνε, deux finalement vont venir. Και μαζί με τον Χρήστο και την Τερέζα, τον παππού και τη γιαγιά, είμαστε όλοι 100. Και αντίστοιχα, πόσοι δεν είναι πια στη ζωή και πόσοι είναι σήμερα παρόντες, στην πραγματικότητα θα είμαστε 48. Βέβαια, παρόντες είναι μαζί μας και οι τρεις συγγενείς από τη Θεία τη Χαρίκλια, οπότε είμαστε 51. Και βέβαια, θα πω για τα νούμερα, κάθε χρόνο, κάθε 10 χρόνια, κάνουμε μια συνάντηση και είμαστε 250. J'ai dit qu'il y a quelques semaines, on était avec des amis français, alors j'ai dit qu'on avait 50-60 personnes ici. Λιάνο, τι ήταν, βάζει περισσότερο, θα μας πείθει από όλα ίσως περισσότερα. Ξεκίνησε και πήγε στο Κάιρο, όπως και κάποια οικογένεια από την Κύπρο. Donc, une famille d'Italie du Sud et une famille du Chypre, de Naples. Sont allés en Caire et ils ont eu ces 8 enfants. Και μετά είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς εξελίχθηκε η κίνηση. Après le Caire, το 1949, κάποιος πήγε στην Αυστραλία, η Έλενα. Σιγά σιγά φεύγανε τα παιδιά και πηγαίνανε στην Ελλάδα. Peu à peu ils allaient en Grèce. Άννα, Σάντρα, Χρυσάνθη, Πόλα και η Πέπα. Il y avait un artiste, jeune artiste qui est allé à Paris, ένας καλλιτέχνης που πήγε στο Παρίσι. Μετά η Πέπα πήγε στο Παρίσι. Πέπα est allé à Paris. Un autre jeune est allé en Écosse pour faire ses études. Ένας άλλος νέος πήγε στη Σκωτία να σπουδάσει, αυτόνης. Ο οποίος μετά πήγε στην Ελβετία, που est allé en Suisse. On a la famille en Chypre, η κόρη του Βίλη είναι στην Κύπρο, la fille de Βίλη. Μιλάω κυρίως για την οικογένεια Χρήστου και Τερέζας και όχι τόσο για την άλλη, την οποία δεν ήξερα πολλές λεπτομέρειες. On a la famille en Autriche, έχουμε οικογένεια στην Αυστρία, είναι η γυναίκα και η κόρη του Βίλη. Πολλοί πήγαν στην Αγγλία και μερικοί είναι ακόμη στην Αγγλία, μένουν στην Αγγλία ή σπουδάζουν στην Αγγλία. Όπως στην Αγγλία μένει και η κόρη του Γκάρι, η Αλεξάνδρα, από την Αυστραλία. Αυτή είναι η οικογένεια Παπαλοίζος. Τρες International. Εδώ έχουμε μερικά προβλήματα με τα χρώματα λίγο. Αυτή λοιπόν είναι η οικογένεια της Άννας. Ça c'est la famille de Anna. Νέστορας, το premier cousin, ο πρώτος ήταν ο Νέστορας, ο Χρήστος και η Δήμητρα που δεν είναι μαζί μας. Ο Χάρης και η Άννα δεν θα έρθουν, η Άννα το προσβάλλει, ο Γιώργος Κικέτη. Ο Γιώργος Κικέτη νομίζω ότι είναι ώρα, μια και δεν ξέρουμε όλοι, να σηκωθούν. Ένα από τα παιδί τους, η Ελικονή, θα έρθει. Κάθε μέρα τους έχεις απέναντι. Είμαι πολύ... Είμαι πολύ συγκεκριμένη που σήμερα συγκεντρωθήκαμε εδώ οι απόγονοι του Χρήστου και της Τερέζας Παπαλοίζου. Je suis très émue que nous sommes tous réunis aussi aujourd'hui, tous les descendants de Christos et Thérèse Papaloizos. Σκοπός της συγκέντρωσης αυτής, κατά τη γνώμη μου βέβαια, είναι να αναφερθούμε στους προγόνους μας, αλλά κυρίως να γνωριστούμε μεταξύ μας και ιδίως η τρίτη, τέταρτη και πέμπτη γενιά που λόγω συγκυρίας βρίσκονται σε διάφορες χώρες. Donc, nous sommes réunis ici aujourd'hui
à mon avis, afin de se rendre compte, non, afin de parler de nos ancêtres, mais surtout afin de faire connaissance entre nous, et plus en particulier la 3e, 4e et 5e génération, qui aujourd'hui, à cause de diverses raisons, sont à de différentes, ils habitent à de différents pays. Κρίμα που ορισμένοι δεν τα κατάφεραν να έρθουν, είμαι όμως σίγουρη ότι σήμερα τουλάχιστον η σκέψη τους είναι μαζί μας. C'est très dommage que certaines personnes auraient voulu être ici avec nous aujourd'hui, mais ils ne peuvent pas malheureusement être entre nous. Mais je suis sûre que leur pensée est avec nous aujourd'hui. Η μικρή ιστορία της οικογένειάς μας αρχίζει το 1886 που γεννήθηκε ο Χρήστος Παπαλοΐζος στη Βαβατσινιά της Κύπρου. La petite histoire de notre famille commence en 1986. 1886. Χρήστος Παπαλοΐζος est né en 1886 à Vavatsinia du Chypre. Στα 12 του χρόνια πήγε στην Αίγυπτο, στη Σούμπρα. Quand il avait 12 ans, il est allé en Égypte, à Choubra. Στα 22 του ερωτεύτηκε τρελά την όμορφη γειτονοπούλα του, την Τερέζα Νταντόλφη, γεννημένη στη Σούμπρα το 1888. À ses 22 ans, il est tombé follement amoureux d'une très belle voisine, Teresa D'Adolfi, italienne, qui était née à Choubra aussi en 1888. Από αυτή την υπέροχη και δυνατή αγάπη που κράτησε μέχρι τέλος της ζωής τους, γεννήθηκαν 8 παιδιά, η Άννα, η Πέπα, η Έλενα, η Κίκο, η Πόλα, η Σάντρα, ο Πέτρος και ο Τόνης. De ce merveilleux et très fort amour qui a duré jusqu'à la fin de leur vie, sont nés 8 enfants, Anna, Peppa, Elena, Kiko, Paula, Sandra, Petros et Tony. Στο επάγγελμα, ο παππούς ο Χρήστος ήταν λιθογράφος. Ξεκίνησε απλός εργάτης. De profession, notre grand-père Christos était lithographe. Très bien. Με την εργατικότητά του και δεδομένης ευκαιρίας έφτασε να γίνει διευθυντής και στη συνέχεια ιδιοκτήτης. Il était il travaillait très consciemment, disons, consciencieusement. Il a eu aussi de chance, il a eu une bonne chance, occasion d'être devenu directeur et après propriétaire. Κάθε ένα από τα 8 παιδιά τους απέκτησαν την οικογένειά του. Από αυτήν τη γενιά ζουν μόνο η Πόλα και ο Τόνης. Chacun de ces 8 enfants a formé sa propre famille. De cette génération sont aujourd'hui avec nous seulement Paul et Tony. Η Άννα, η μητέρα μας, είναι η πρωτότοκη. Γεννήθηκε το 1911. Anna, notre mère, c'est l'aînée de la famille. Elle est née en 1911. Στα 16 της ερωτεύτηκε ένα όμορφο ξανθό παλικάρι που δούλευε... Ήταν όμορφος. Που δούλευε στο λιθογραφείο του πατέρα της, τον Χαρίλαο Γρηγοριάδη. Elle avait 16 ans quand elle est tombée follement amoureuse aussi d'un grand, bon, blanc, jeune homme qui travaillait à la... au magasin de son père. Au magasin. Το Χαρίλαο Γρηγοριάδη. Ah, son nom était Χαρίλαος Γρηγοριάδη. Επειδή όμως οι γονείς του δεν ήθελαν αυτόν τον γάμο, εκείνη το έσκασε μαζί και παντρεύτηκαν. Απέκτησαν δε μαζί 5 παιδιά. Alors, les parents de Χαρίλαος Γρηγοριάδη... Les parents de Anna, donc Christos et Teresa, ne voulaient pas ce mariage. On ne sait pas pourquoi. Γιατί?
1949 ήρθαμε στην Ελλάδα, χτίσαμε το σπίτι στον Άλυμο, που όλη η οικογένεια γνωρίζετε. Μισό λεπτό παρένθεση. Παντρευτήκαμε στο Κάιρο. Βέβαια, αφού και το Κάιρο. Και εσείς γεννηθήκατε στο Κάιρο. Ναι. Και οι 5. Ναι. Ωραία. Tous les 5 enfants. Excusez-moi de des questions. Tous les 5 enfants sont nés au Caire. Et ils ont vécu là-bas jusqu'en 1949. En 1949, ils sont tous venus en Grèce. Et la famille a construit la maison Άλυμος que tout le monde connaît maintenant. Η Άννα ήταν στοργική μάνα, καλή και βοηθούσε όλο τον κόσμο διακριτικά. Να σου δώσω το μαντήλι. Anna, c'était une mère très tendre, très gentille. Elle aidait tout le monde, mais elle faisait ça discrètement. Της άρεσε το θέατρο, το διάβασμα, η όπερα, λάτρευε το σινεμά, τα βιενέζικα βάλς. Το αγαπημένο της βάλς ήταν τα κύματα του Δουνάβεως του Στράους. Elle aimait beaucoup le théâtre, la lecture, l'opéra. Elle adorait le cinéma, les valses viennois. Et son valse préféré était le Strauss. Εκείνο όμως που την χαρακτήριζε περισσότερο από όλα ήταν η φιλοξενία. Ο Άλυμος κάθε Κυριακή ήταν ανοιχτός για όλους τους συγγενείς και φίλους. Mais surtout, elle était très Άλυμος, la maison Άλυμος, tous les dimanches, c'était ouvert pour toute la famille, pour tous les amis de la famille. Τι να πρωτοθυμηθούμε, καθαρή Δευτέρα με τις ταμιές της, Σαμενεσίμ, που μαζευόντουσαν 40 και πλέον άτομα και τόσες άλλες συγκεντρώσεις. Beaucoup de souvenirs, beaucoup de mémoires, je ne sais pas par où commencer. Mardi Gras, je crois que c'est Mardi Gras, avec Tamis, je ne sais pas comment traduire. Το Σαμενεσίμ δεν ξέρω τι είναι. Είναι le jour après le Pâques, le jour de Pâques. Le jour de Pâques, autrement dit en arabe Samenesim, où on se réunissait à 40 et plus, ou encore plein d'autres réunions. Λοιπόν, έφυγε 60 χρονών. Η Άννα έκανε τον Άλυμο το κέντρο της οικογένειας και των φίλων, έφυγε 60 χρονών. Anna a rendu Άλυμος le centre de la famille et des amis. Elle est décédée lorsqu'elle avait 60 ans. Το πρώτο παιδί της Άννας και του Χαρίλαου ήταν ο Νέστορας. Χάθηκε σε ηλικία 9 χρονών. Η Τερέζα και εγώ δεν τον γνωρίσαμε. Le premier enfant de Anna et Harilaos était Nestor. Il est décédé à l'âge de 9 ans. Et Thérèse et moi, on ne l'a pas connu. Ο Χρήστος, ο δεύτερος, γεννήθηκε το 1931. Έφυγε πριν 4 χρόνια. Ήταν πολύ ζωηρός και πολύ ρυψοκίνδυνος. Christos était le deuxième enfant de Anna et Harilaos. Il est né en 1931. Il est décédé il y a 4 ans. Il était un enfant très vivant et très... il aimait le risque. Il est marié à... Αυτά τα είπε όμως ο Στέφανος. Il a épousé Δήμητρα. Et avec Δήμητρα, ils ont eu Χάρις. Ναι, δεν χρειάζεται αυτό. Ο Γιώργος ο τρίτος είναι και ο συνεχιστής της δουλειάς του Παπαχρήστου και όπως εκείνος κατόρθωσε να δημιουργηθεί και να φτάσει ψηλά. Γιώργος, le troisième enfant de la famille, c'est celui qui a continué la profession du grand-père Christos. Δηλαδή λιθογράφος. Comme son grand-père, il a réussi à faire sa propre entreprise. Il est devenu, il a eu beaucoup de succès en faisant ça. Il a épousé Katie. Τα ξέρουν τα παιδιά όλα, τα είπαμε Τι τα ξέρουν, δεν τα να το πω γιατί δεν το παιδό. Ο μεταφραστής δεν συμπληρώνει. Ο Γιώργος. Μισό λεπτό. Ο Γιώργος και η Κέτη, Georges et Katie ont eu Anna et Lyconie. Anna a épousé Cosmas, ils ont 2 petits garçons, Yannis et un petit garçon de 8 mois. Et Lyconie a épousé Aris.
Και έκαναν το Γιάννη και την Κατερίνα. Αυτό το είπα. Λοιπόν, ήδη η πέμπτη γενιά μετρά 6 παιδιά. Πού το είπες και εσύ. Εγώ διάλεξα την ελευθερία. Vive la libertà. Λοιπόν, και το στερνοπούλι μας η Τερέζα, ο στρατηγός. Le général, όπως τον αποκαλούμε. Le dernier enfant, Teresa, on l'appelle le général. Λοιπόν, Pourquoi? comme ça. Voilà. Λοιπόν, τελειώνοντας, ελπίζω και εύχομαι οι επόμενες γενιές, εσείς όλοι δηλαδή, να συνεχίσετε να είστε μια ενωμένη οικογένεια δεμένη με αγάπη. Ευχαριστώ. J'espère et je vous souhaite que les prochaines générations, vous tous, vous continuez à former une famille unie avec beaucoup d'amour. C'est quand même plus facile. Δεν ακούμε. Le micro est c'est bon. Alors, je dis donc, je représente. Tu vas dire en français et en grec. Oui. Donc, je représente la deuxième sœur, Stepan. Je suis son fils Faki. Je me suis marié à Françoise du Palois. Et une fille, Isabelle. Voilà, Isabelle Georgette. Donc, ma mère s'est mariée 2 fois. Λοιπόν, λέω πως είμαι ο γιος της Πέπας, ο Πάκης, Ιωσήφάκης, και παντρεύτηκα την Φρανσουάζ, που είναι εδώ, και έχω μια κόρη που λέγεται Ιζαμπέλη. Ή μου το γνωρίζετε. Λέγει όπως θες, Φάκη. Alors, ma mère s'est mariée 2 fois. Une première fois avec un employé de banque qui s'appelait Alexandre Caïl, qui avait 18 ans de moins que qu'elle, et qui avait 18 ans de plus qu'elle, et qui est mort le 5 août 1935 quand j'avais 3 ans. Donc cette date du 5 août est remarquable puisque c'est la date de naissance de ma fille, c'est la date de décès de mon père et c'est la date de décès aussi de Marilyn Monroe que j'adore. Λοιπόν, να τα πούμε τώρα ελληνικά. Τα χάσα τώρα. Η μαμά σου παντρεύτηκε 2 φορές, ο πρώτος ήταν... Η μητέρα μου παντρεύτηκε 2 φορές. Πρώτη φορά με τον Αλέξανδρο Καχίλ, που γεννήθηκε το 1894-95 και πέθανε όταν ήμουν 3 χρονών. Πέθανε και ξαναπαντρεύτηκε ύστερα με τον έναν ιατρό, τον Γιώργο του Χριστοδούλου, που και αυτός είχε περίπου 18 χρόνια, 19 χρόνια παραπάνω από τη μαμά. Donc, je suis remarié ensuite avec Georges Christodoulos, qui était un médecin au Caire et qui avait fait ses études à Paris. Qui avait fait ses études à Paris et qui était donc, c'était pas un ancien interne, c'était un ancien externe, donc rien de spécial quoi. Et puis, λοιπόν, λέω, ξαναπαντρεύτηκε με έναν γιατρό του Κάιρο. Τι άλλα να πούμε. Λοιπόν, όχι, λοιπόν, φύγανε όταν ήρθε ο Νάσερ και τους μας σκότιζε όλους. Το 55-56 πήγανε στην Ελλάδα και πήγαμε λεπτοκαριά, 1000 μέτρα ύψος εκεί πέρα, στα χιόνια, που δεν τα
ξέρανε καθόλου, είτε η μητέρα μου, είτε ο Γιώργος, και εκείνος έφερε. Η μητέρα της δίνει δουλειά πια στην Αίγυπτο και ρώτησε, ζήτησε στην κυβέρνηση ένα job, ένα αυτό, και το στέλνανε εκεί πέρα. Δεν μπόρεσε να κάτσει στην Αθήνα, γιατί όλοι οι νέοι Αγγλέζοι θέλουν να κάτσουν στην Αθήνα. Οπότε το στείλουν εκεί πέρα στο συλληπτό καριέρα. Έκατσε 3 χρόνια, είχε ένα πουλάδι που το πήγαινε εκεί πέρα στα... Ναι. Καλά, δεν θα τα πούμε όλα. Et donc, ils sont restés 3 ans à l'Etocaria, dans le nord de la Grèce, dans la neige des montagnes, sans eau, sans électricité. Ils en ont bien bavé. Et puis, ils sont venus en France nous rejoindre, Françoise et moi, à Jouy, en Josas, à côté de Versailles. On est restés donc de 60 à 70. Puis là, on a divorcé, Françoise et moi. Et puis, ma mère, Isabelle et moi, Isabelle était très souvent avec sa grand-mère et moi, toujours à Julien en place. Et ma mère venait me voir à l'étranger souvent, puisque je suis resté 6 ans en Algérie et 10 ans au Gabon. Et elle venait me voir 2 mois tous les ans, et puis moi je retournais en vacances 2 mois tous les ans, et on se revoyait avec la maman, et puis Isabelle aussi venait me voir. Και τώρα ελληνικά τα λέω, όπως αργότερα βρήκα δουλειά εξωτερικό, 6 χρόνια στο Λιέριο και 10 χρόνια στην Αφρική, στο Καλό, και έρχονταν η μαμά και η Ιζαμπέλα, έρχονταν και με βλέπανε τακτικά. Και το 88 έφυγε από τον Γαβό λίγο κουρασμένη και μερικές μέρες μετά πέθανε στο Ζουανζοδάς που κατοικούσε και πέρα κοντά στις Βερσαλίες στη Γαλλία. Το 1988, quelques jours là, 16 Φεβρουαρίου 1988. Cette année-là, c'était Mardi Gras. Α, ήταν Μαρτιγρά. Α, Μαρτιγρά, πώς το λέτε ελληνικά. Καθαρά Δευτέρα. Καθαρά Δευτέρα. Α, μα τι σου λέω, δεν σου λέω Δευτέρα. Καλά, καθαρά Δευτέρα. Λοιπόν, σας φτάνουν αυτά. Ναι, ναι. Και η Κώστας θα σας πει 2-3 λέξεις. Pour parler de Peppa, qui était ma belle-mère, Για να μιλήσω για την Πέπα που ήταν η πεθερά μου. je vais vous dire ce que j'avais écrit au moment où elle est partie. Θα σας πω αυτά που έγραψα τη στιγμή που εκείνη έφυγε. Elle est partie comme elle le souhaitait, debout, les mains pleines, en ouvrant sa porte. Έφυγε έτσι όπως το επιθυμούσε. Όρθια, με τα χέρια γεμάτα, ανοίγοντας την πόρτα. Elle est partie comme elle a vécu, d'une manière que nous ressentons quelque peu désinvolte et brusque. Έφυγε έτσι όπως έζησε, με έναν τρόπο τον οποίο αισθανόμαστε κατά κάποιο τρόπο λίγο δεμεμένοι, κατά κάποιο τρόπο λίγο απότομο. Par ses origines grecques et italiennes, elle personnifiait la mère. Από τις ρίζες της, τις ελληνικές και τις ιταλικές, προσωποποιούσε τη μάνα. Généreuse, accueillante, parfois critique mais toujours indulgente. Γενναιόδορη, φιλόξενη, μερικές φορές κριτική, αλλά πάντα επίοικης. Cette tolérance, cette ouverture d'esprit et cette jeunesse de cœur en faisaient une femme qui a su nous donner le meilleur d'elle-même, une chaleur humaine et un sens de la vie qui nous étaient d'autant plus précieux que nous lui étions plus proches. Αυτή η ανεκτικότητα, αυτό το άνοιγμα του πνεύματος και αυτά τα νιάτα της καρδιάς της κάνανε μια γυναίκα η οποία ήξερε να μας δώσει τον καλύτερο εαυτό της. Μια ανθρώπινη ζεστασιά και μια αίσθηση της ζωής που μας ήταν τόσο πιο πολύτιμη όσο πιο κοντινοί ήμασταν σε εκείνη. Οπότε
Ναι, εντάξει. Ελπίζω να περπατήσει. Λοιπόν, η ιστορία της Έλενας Παπαλοΐζος. Βλέπετε? Vous voyez les francophones? Vous comprenez en anglais, j'espère. Αγαπητή οικογένεια, πρώτα απ' όλα θα σας πω πόσο στενοχωριέμαι που δεν μπορώ να είμαι μαζί σας σε αυτή την πολύ όμορφη συγκέντρωση. Είμαι στο μέσο αυτή τη στιγμή πρόβων, δοκιμών για όλα τα 5 κονσέρτα του Μπετόβεν στο πιάνο, σαν μαέστρος, για ένα φεστιβάλ που θα γίνει το Σεπτέμβριο και είμαι υποχρεωμένος να είμαι στην Αυστραλία. Συγχαρητήρια Στέφανος, αυτός είμαι εγώ, γιατί τους έφερες όλους μαζί. Και επιτρέψτε μου με αυτή την ευκαιρία να πω σε όλους, να τους προσκαλέσω να επισκεφθούν το Σίδνεϊ και να μείνουν με την Κάθριν και εμένα. Τίποτα δεν θα μας δώσει μεγαλύτερη ευχαρίστηση. Όποιος θέλει να πάει στους Ολυμπιακούς Αγώνες, ξέρει που θα μείνει. Κατά πενταριά να σου πω εγώ. Είπα μήπως, επειδή ξέρουν και... Δεν βάζουμε πολύ καλά. Δεν βάζει. Ναι. D'abord, je suis désolé de ne pas être avec vous dans cette occasion et réunion magnifique. Je fais des épreuves, des essais. Tous les preuves. Répétition pour les 5 concertos de piano de Beethoven comme conducteur, et je dois être en Australie. Et je vais vous inviter tous pour venir en Australie, rester avec moi et Catherine, sa femme, qui va vous donner grand plaisir. Η Έλενα Παπαλοΐζος ήταν η τρίτη από τα 8 παιδιά στο Κάιρο. Ποτέ δεν ήξερα πόσο χρονών είναι ακριβώς, γιατί νομίζω ότι έκρυβε κάνα 2 χρόνια, επειδή ήταν ο άντρας της λίγο πιο μικρός. Alors, elle était la 3e, Elena, qui je ne connais pas son âge parce que cachait quelques années, comme son mari était un peu plus jeune. Η μαμά μου έλεγε ότι τα παιδιά παίζανε 2-2 και το φιλαράκι της ήταν η Κίκο, η Χρυσάνθη, που ήταν υπαριθμό 4. Φαίνεται ότι ήταν το πιο ανίκητο και, πώς το λένε, πονηρό στο τένις, πώς το λέγανε, ζευγάρι από όλα. Alors, ils jouaient avec le numéro 4, qui était Kiko, il était l'équipe la plus forte. Σαν νέα γυναίκα, παντρεύτηκε έναν Αρμένη κύριο, τον Κρίκορ Σεφεριάν, τον Κοκό, και εγώ ήμουνα το αποτέλεσμα αυτής της ένωσης και γεννήθηκα στις 28 Οκτωβρίου του 1941. Όχι, δεν ήταν, η ηθική γιορτή, δεν ήταν. Alors moi, ma mère s'est mariée à un gentilhomme arménien qui s'appelait Koko Seferian et j'étais le fils. Παρόλο που η οικογένεια Σεφεριάν ήταν πολύ αξιοπρεπής, φαίνεται ότι ο Κοκό ήταν το μαύρο πρόβατο και χαρτόπαιζε και έπινε, συνήθειες τις οποίες οδήγησαν στο διαζύγιο των γονιών μου όταν ήμουν περίπου 3 χρονών. Έχω ακόμη μερικές μνήμες του σπιτιού του Σεφεριάν στην Ματαριά, αλλά τα γεγονότα στη ζωή μου με έκαναν να χάσω κάθε επαφή. Όταν χώρισαν οι γονείς μου, ζούσαμε σε μια πολύ όμορφη βίλα στην Κίζα, πολύ κοντά στις πυραμίδες. Μετά θα δείξουμε και μερικές φωτογραφίες που έχει στείλει. Alors, le Seferian famille était comme il faut, mais apparemment le Coco était le mouton noir. Alors, ils buvaient, jouaient, etc. Donc, ils se sont divorcés et je me souviens très vaguement les villas et mon grand-père. Αυτά ήταν τα χρόνια που η Έλενα συνάντησε έναν πολύ όμορφο, καλά όλοι όμορφο το ήταν, και καλλιτεχνικά ευαίσθητο νέο φαντάρο, το Φώτιο Σταύρου, τον οποίο παντρεύτηκε. Οι τρεις μας πήγαμε στο Κάιρο, κοντά στη δουλειά του Φώτο, είχε ένα σταθμό, ένα μαγαζί με ραδιόφωνο, με τον αδελφό του τον Μίτονα. Ο Φώτος τυπικά με υιοθέτησε, μου έδωσε το όνομά του
και από τότε ήταν ο μοναδικός πατέρας τον οποίο γνώρισα. Pendant les années de la guerre, Elena a rencontré un très beau et sensible jeune soldat, Fotios Stavros, qui s'est marié. Ils sont allés au Caire et Fotios est devenu le père après avoir adopté Gary. Εξαιτίας των εξελίξεων που αλλάζανε στην Αίγυπτο, οι γονείς μου το 1949 αποφάσισαν να μεταναστεύσουν στην Αυστραλία. Ήταν μια πολύ γενναία απόφαση εκείνες τις μέρες. Ήταν πιο εύκολο να πάνε στην Ελλάδα, κάπου πιο κοντά στην Ευρώπη. À cause des circonstances en Égypte, mes parents ont décidé en 1949 d'émigrer en Australie. Une décision très brave, parce que c'était beaucoup plus facile d'aller en Grèce ou quelque part plus près en Europe. Όταν φτάσαμε στην Αυστραλία, μετά από μερικές εβδομάδες στο Σίδνεϊ, πήγαμε στη Μελβούρνη, όπου φαίνεται ήταν πιο εύκολο να βρει κανείς δουλειά. Μια οικογένεια, ένας οικογενειακός φίλος, ο Χρυσόστομος Μανδουρίδης, που έφτασε πριν και μας βοήθησε στο να πάμε εκεί, ήρθε και έζησε μαζί μας. Έτσι, για πρώτη φορά, η Έλενα ήταν σε μια περίεργη χώρα που δεν ήξερε καλά τη γλώσσα, κοίταζε ένα σπιτικό, χωρίς τη βοήθεια την οποία είχε συνηθίσει στην Αίγυπτο. Εγώ ήμουν πολύ νέος να καταλάβω πώς αισθανόταν για την κατάσταση, αλλά ποτέ δεν την άκουσα να παραπονιέται. Ήταν πάντα διάθετη. Όταν φτάσαμε, quand on est arrivé en Australie, ils sont allés en Melbourne avec un copain, Χρυσόστομος Μανδουρίδης. C'était un peu bizarre pour Elena dans un pays bizarre. Elle ne savait pas le langage, elle n'avait pas l'assistance qu'elle avait au Caire. Et moi, je ne comprenais pas comment on se sortait, mais elle était toujours joyeuse. Μείναμε στη Μελβούρνη μόνο 6 μήνες. Μετά πήγαμε στο Σίδνεϊ, όπου μείναμε από τότε. Μείναμε σε 5 σπίτια, που ήταν σαν βήματα, όπως τους περισσότερους, που ήταν σαν βήματα για τους περισσότερους Έλληνες από την Αίγυπτο. Πάντα είχαμε τα σπίτια ανοιχτά για τους νέους μετανάστες, μέχρι που να εγκατασταθούν. Ξέρω ότι η Έλενα την αγαπούσαν πάρα πολλοί άνθρωποι. Après 6 mois, on est allé à Sydney. On a changé 5 maisons qui étaient toujours ouvertes pour les Grecs qui arrivaient en Égypte. Et Elena était aimée par beaucoup de gens. Ο Χρυσόστομος, ο πιο στενός φίλος μέχρι το θάνατό του, ενδιαφερόταν στο ελληνικό θέατρο, ιδιαίτερα στις τραγωδίες, και έκανε την πρώτη θεατρική ελληνική ομάδα. Ο Φώτος και η Έλενα ανακατευόντουσαν πολύ σε αυτές τις ερασιτεχνικές παραγωγές. Μπορούμε να πούμε ότι ήταν το μεγαλύτερό τους πάθος. Ο Φώτος με την στεντόρια φωνή του, τη δυνατή φωνή του και την παρουσία του, ήταν συνήθως ο πρωταγωνιστής και η Έλενα έκανε τις περισσότερες παρασκηνιακές δουλειές, κοστούμια, make-up κτλ. Χρυσόστομος, Μπερανή, avait formé un groupe théâtral grec. Foto Elena était vraiment utilisait beaucoup de temps avec ce théâtre. Foto était le protagoniste et Elena faisait les costumes et le make-up. Η Έλενα ποτέ δεν δούλεψε. Ήταν μια μητέρα και σύζυγος πλήρους απασχόλησης, όπως ήταν τότε το συνήθιο στις γυναίκες εκείνες τις μέρες. Σαν μητέρα δεν έχω παρά τις πιο τροφερές αναμνήσεις για αυτή. Το μεγαλύτερο παράπονο, η μεγαλύτερη αποτυχία της, ότι ήταν πολύ μαλακιά μαζί μου και μου άφηνε να κάνω τα καπρίτσια μου. Το μεγαλύτερο χαρακτηριστικό της Έλενας ήταν η αίσθηση της αγάπης και της υποστήριξης που έδινε για όλους γύρω της. Όλοι οι φίλοι της μπορούσαν να στηρίζονται στη βοήθεια που έδινε για αυτούς, χωρίς κανένα περιορισμό. Πραγματικά αγαπούσε τους ανθρώπους. Elena n'a jamais travaillé, elle était mère et épouse à plein temps, et elle était très aimable. Comme mère, j'ai des mémoires les plus douces d'elle. Elle était peut-être un peu douce, non pas douce, molle. Mais elle aimait tout le monde et tout le monde l'aimait. Παρόλο που δεν είχε ποτέ πάρει μια πραγματική εκπαίδευση, άφησε το σχολείο νωρίς για να βοηθήσει την μητέρα της, την Τερέζα, που ήταν άρρωστη, ήταν μια τρομακτική αναγνώστρια. Πάντα μπορούσε να δει κανείς την Έλενα κουλουριασμένη σε ένα κρεβάτι, με ένα βιβλίο. Είχε επίσης το πείσμα να υπερβάλλει. Μια φορά παίζανε πολύ σκάκι στο σπίτι μας. Η Έλενα δεν μπορούσε να παίξει το σκάκι και πάντα την έκανε.
μέχρι που αποφάσισε να το μάθει πραγματικά. Πήρε βιβλία από την τοπική βιβλιοθήκη και έμαθε μόνη του μέσα σε μερικούς μήνες και ευχαριστήκα για όλους. Από τότε ποτέ δεν την υποτίμησα. Η απλότητά της, η καλοσύνη της και η αθωότητά της δεν ήταν ένα σημάδι με κανέναν τρόπο μιας λιγότερης διάνοιας. Πάντα αγαπούσε την απλή ζωή, ήταν ένα άτομο που δεν τελείως χωρίς προσποιήσεις από αυτούς που έχω γνωρίσει. Il était pas formellement éduqué, mais il aimait beaucoup les livres, lire les livres. Quand on jouait l'échec, elle perdait tout le temps. Elle a décidé une fois d'apprendre en lisant des livres par la bibliothèque et elle a commencé à nous battre tous. Elle était simple, elle était gentille et naïve, mais ça ne veut pas dire qu'elle était d'un intellect inférieur. Elle aimait la vie simple et elle n'était pas prétentieuse du tout. Για πολλά χρόνια ταξίδευε στην Ελλάδα ή στην Αίγυπτο κάθε 2 χρόνια να επισκεφτεί την αγαπημένη της οικογένεια. Καθώς μόνο το ταξίδι πήγαινε και έλα, κρατούσε 1 μήνα, ο πατέρας μου και εγώ πολλές φορές έπρεπε να μένουμε για πολύ χρονικό διάστημα χωρίς την Έλληνα. Αλλά αυτά τα ταξίδια της έδιναν πολύ μεγάλη χαρά και τα άξιζαν. Pendant plusieurs années, elle voyageait en Grèce, en Égypte, tous les 2 ans, et chaque voyage durait 1 mois en bateau, d'Australie jusqu'à Athènes. Allez, et un retour encore 1 mois. Ce qui veut dire que pendant beaucoup de mois, moi j'étais seul avec mon père. Για έναν λόγο που κανένας δεν ξέρει, η Έλενα απόκτησε μια μεγάλη ευκολία να βάφει. Να βάφει δωμάτια, δηλαδή όχι να ζωγραφίζει, να βάφει. Της άρεσε πάρα πολύ να ξοδεύει πάρα πολλές ώρες, να καθαρίζει, να ξύνει, να προετοιμάζει τους τοίχους και μετά να τους βάφει. Βοιατζής. Έχω πολύ καλές αναμνήσεις της μητέρας μου σε μια σκάλα που δεν μπορούσε να δει από τα γυαλιά της που είχαν γεμίσει με μπογιά. Επίσης η Έλληνα ήταν μια θαυμάσια, έπλεκε πάρα πολύ καλά και τα περισσότερα από τις φόρμες που φορούσε τις είχε φτιάξει αυτή. Το μόνο κακό ελάττωμα που δεν μπόρεσε ποτέ να σταματήσει ήταν να καπνίζει. Προσπάθησε πολλές φορές, αλλά πάντα χωρίς επιτυχία να σταματήσει. Alors, Hélène aimait beaucoup peindre des murs, elle faisait tout pour peindre les murs de la maison, elle tricotait très bien, et puis malheureusement, elle avait une mauvaise habitude, elle fumait. Αναμφισβήτητα, μια από τις μεγαλύτερες χαρές τα τελευταία της χρόνια ήταν οι 2 της κόρες, η Αλεξάνδρα και η Ηλέκτρα, που γεννήθηκαν το 69 και το 70. Οι κοπέλες πολλές φορές μένανε το βράδυ μαζί της και ήταν πάρα πολύ καλό για όλους μας. Sans doute, le plus grand joie de ces dernières années, c'était les 2 grandes filles, Alexandra et Electra, petites filles, pardon, qui sont nées en 69 et 70. Les 2 filles restaient assez souvent chez elles pendant l'année. Έλενα είχε ένα καλό κύκλο από φίλους και ο πιο κοντινός της ήταν η Φοφό Πασχαλίδη που ήξερε το Φώτο από την Αίγυπτος. Την τελευταία μέρα η Έλενα, η Φοφό και μερικοί φίλοι παίζανε χαρτιά και μετά η Έλενα γύρισε στο διαμέρισμα της Φοφό. Έπιναν καφέ, η Έλενα έλεγε στη Φοφό τι ώρα που περάσανε, έπεσε το φλιτζάνι στο πάτωμα και η Έλενα έγειρε στην καρέκλα της χωρίς ζωή. Υποθέτω ότι είναι ένας πολύ όμορφος τρόπος να φύγει κανείς, αλλά ήταν πάρα πολύ σκληρή ο ξαφνικός τρόπος που μας άφησε. Αυτό με επηρέασε για πάρα πολύ χρόνο. Έλενα avait un cercle d'amis, entre autres Fofo Pascalidis. Un jour, après avoir joué les cartes avec elle est allée chez son appartement. Après avoir bu une tasse de café, la tasse est tombée, elle est morte. C'était super, c'était bien, mais ça me fait beaucoup de mal de récupérer. Τη μεγαλύτερη κληρονομιά που μπορεί να αφήσει κανείς πίσω του είναι οι μνήμες και τα συναισθήματα αυτών που θυμόμαστε. Εάν ρωτήσετε οποιοδήποτε τους εκατοντάδες ανθρώπους που γνώρισε η Έλενα, θα σας πούν ότι τη θυμούνται με αγάπη. Ο Θεός να την έχει καλά, να την ευλογεί. Le meilleur legacy, héritage.
que quelqu'un peut laisser sont les mémoires et les émotions de ceux qu'on se souvient. Et il y a des centaines de personnes qu'elle a connues et tous se souviennent d'Elena avec amour. Que Dieu La bénisse. Voilà. Catherine? We know we are waking you up. This is Greece. We want to speak to you and Gary. Yes. Okay. We do. Gary? Gary, we have 51 people now hearing you. Okay, we just read your letter and saw the pictures. But you speak Greek? No, μόνο ελληνικά. Λοιπόν, τώρα είναι ο Φάκης εδώ δίπλα. Yes, Gary. You don't speak French, you don't speak Greek, and you speak only English. Λοιπόν, Γκάρι, είναι η Πόλα που θέλει να σου μιλήσει. Έλα, Γκάρι μου, μη φοβάσαι. Θυμάσαι πόσο άτακτος ήσουν. Τι το καταλαβαίνεις. Όχι, είσαι το καλό παιδί. Ο πιο Τώρα βέβαια δεν θα μιλήσουμε και οι 50 μαζί σας. Αλλά θέλουμε να πούμε ότι μας λείψατε πολύ και αποφασίσαμε όλοι να έρθουμε όλοι μαζί στους Ολυμπιακούς Αγώνες.
φιλιά πολλά και ελπίζω σύντομα να σε δούμε και να είσαι σήμερα στην κάρτα μαζί μας. Λοιπόν, γεια σου, γεια. Λοιπόν, η Χρυσάνθη ήταν το τέταρτο κατά σειρά παιδί του Χρήστου και της Τερέζας. Alors, Chrysanthi, c'était le 4e enfant de Christus et Thérèse. Γεννήθηκε στο Κάιρο το 1918. Elle est née au Caire en 1918. Πολύ μικρή, αρρωσταίνει σοβαρά και την τάζουν στην Παναγία του Κίκου της Κύπρου. Lorsqu'elle était très petite, elle a tombé très malade. Alors, elles ont fait, sa famille comment on dit, une tâche. Elles ont dévoué, on l'a vouée à la Vierge Marie, au monastère Kiko de Kipro. Όνομα με το οποίο την ξέρουμε πια όλοι. Et c'est pour cela que tous nous connaissons ce nom, Kiko. C'est le nom du monastère Kiko à Chypre. Πήγε σχολείο πρώτα στις Καλόγριες του Bon Pasteur στη Σούμπρα και μετά στις Καλόγριες Καρμελίτ. Premièrement, elle est allée dans une école française de Bon Pasteur et des sœurs, et puis à Choubra et puis au Carmélite. C'était une autre école de Carmélite. Εκεί ήταν εσόκλειστη με την Θεία Πόλα και τη Θεία Έλενα. Όχι, με τη Σάντρα. Α, και τη Σάντρα. Elle est là avec Tante Paul et avec Sandra. Elle est restée dans l'école, comment on dit ça? Elle était interne. Όταν τελειώνει το σχολείο, δουλεύει στο τυπογραφείο του πατέρα της, του Χρήστου. Alors, lorsqu'elle a fini son école, elle commence à travailler à l'imprimerie de son père, Christos. Γνωρίζει τον Βικτόρ Ζαγκντούν, Σύριο στην καταγωγή, τον οποίο και παντρεύεται παρά την αντίρρηση του μπαμπά της. Alors, elle a connu Victor Zagdoun, qui était syrien, alors d'origine syrienne. Elle se marie à Victor, malgré les objections de son père. Όταν η Κίκο είναι 23 ετών, η Τερέζα, η μητέρα της, πεθαίνει και ο Παπαλοΐζος ξαναπαντρεύεται η Ιταλίδα, την Τζοζεπίνα, με την οποία η Κίκο δεν διατηρεί καθόλου καλές σχέσεις. Lorsque Kiko avait 23 ans, Teresa, sa mère, est morte et Papaloïzos se remarie à une Italienne qui s'appelle Giuseppina et Kiko et Giuseppina n'avaient pas de bonnes relations du tout. Εδώ θα σας πω μια λεπτομέρεια που μου είπε ο Γιώργος, ότι φαίνεται ότι όταν πέθανε η Τζοζεπίνα, δεν πήγε καθόλου στην κηδεία της, στα δε 40 φόρεσε ένα κόκκινο φόρεμα, για να δείξει την αντίδρασή της. Ici, un détail que Giorgos m'a dit, que lorsque Giuseppina est morte, Kiko n'a pas attendu le funérail, et lorsque 40 jours de son funérail, de sa mort, ont passé, elle a mis un foulard rouge, elle a mis un habit rouge pour montrer de cette façon son objection. Η δουλειά της στο τυπογραφείο του πατέρα της την φέρνει στο δρόμο του Λευτέρη Πατσαλίδη, που και αυτός έχει τυπογραφείο. Alors son travail à l'imprimerie de son père la porte au chemin de Lefteris Patsalidis, un homme qui lui aussi avait une imprimerie. Il était beau. Αγαπιούνται, η Κίκο χωρίζει τον Βικτόρ για να παντρευτεί το 1945 το Λευτέρη, με τον οποίο αποκτάει 3 παιδιά, τον Γιώργο, τον Μπίλη και τη Χριστίνα. Alors, Kiko tombe amoureuse de Lefteri, elle divorce Victor pour se marier à Lefteri. Ils se marient en 1945 et avec Lefteri, ils ont 3 enfants, Giorgo, Billy et Christina. Μέχρι το 1956 ζουν στην Αίγυπτο, αλλά τα γεγονότα του 1956 αναγκάζουν την Κίκο, το Λευτέρη, με τα 3 παιδιά, να αφήσουν το Κάιρο και να εγκατασταθούν στην Αθήνα, όπου και μένουν μέχρι το 1965. Jusqu'à 1956, ils habitent l'Égypte, mais les événements de 56 les forcent Kiko et Lefteri de quitter le Caire avec les 3 enfants et s'installer à Athènes.
où il reste jusqu'à 1965. Το 1965, ο Λευτέρης με την Κίκο και τη Χριστίνα ξαναεπιστρέφουν στο Κάιρο, γιατί οι δουλειές στο τυπογραφείο που είχε ο Λευτέρης και που διατηρούσε όσο βρισκόταν στην Ελλάδα δεν πήγαιναν καλά. Alors en 1965, Lefteris avec Kiko et Christina retournent de nouveau au Caire parce que les travaux à l'imprimerie qu'il avait, que Lefteris avait et qui maintenait au Caire, alors business n'était pas du tout très bien, n'allait pas très bien. Les affaires n'allaient pas du tout très bien. Τα δύο αγόρια, ο Μπίλης και ο Γιώργος, έχουν φύγει από την Αθήνα για σπουδές στο Λονδίνο. Alors les deux garçons, Billy et Yorgo, étaient déjà partis pour faire des études à Londres. Η Κίκο και ο Λευτέρης δεν ξαναεπιστρέφουν στην Ελλάδα μόνιμα ποτέ. Et Kiko et Lefteris n'ont jamais retourné en Grèce, jamais. Définitivement. Η Χριστίνα τελειώνει το σχολείο στο Κάιρο και φεύγει και εκείνη για σπουδές στην Αγγλία. Christina finit son école au Caire et puis elle part aussi pour faire ses études en Angleterre. Το 1977 ο Λευτέρης αρρωσταίνει από καρκίνο και πεθαίνει σε ηλικία 71 ετών. En 1977, Lefteris tombe malade, il a un cancer et puis il est mort à l'âge de 71 ans. Η Κίκο παραμένει στο Κάιρο, αλλά πηγαινοέρχεται στην Ελλάδα για να δει τα παιδιά της που έχουν τελειώσει τις σπουδές και ζουν πια εκεί. Kiko reste au Caire, mais elle va et vient en Grèce pour voir ses enfants qui avaient fini leurs études et qui vivent en permanence en Grèce. Τα τελευταία χρόνια της ζωής της αρρωσταίνει και μετά από μακροχρόνια ταλαιπωρία πεθαίνει σε ηλικία 74 ετών στο Κάιρο το 1992. Les dernières années de sa vie, elle tombe malade aussi et après avoir souffert beaucoup, elle meurt à l'âge de 74 ans au Caire en 1992. Ο κάθε ένας από εμάς που έζησε την Κίκο έχει διαμορφώσει τη δική του άποψη σχετικά με την προσωπικότητά της. Chacun de nous qui a vécu Kiko a formé son propre opinion en ce qui concerne sa personnalité. Νομίζω ότι όλοι μας θα συμφωνούμε ότι η Κίκο δεν ήταν αυτό που θα περιγράφαμε ένας ήπιος και εύκολος χαρακτήρας. Je crois que tous nous serons d'accord que Kiko n'était pas une sorte de caractère que nous pourrions décrire comme un caractère doux et facile. Ας περιοριστώ όμως στη δική μου εκτίμηση. Mais je vais seulement vous dire ma propre opinion. Η σχέση της Κίκο με τον Λευτέρη ήταν θυελλώδης. La relation de Kiko avec Lefteris était orageuse. Παρόλο που μετά το γάμο της αφιέρωσε τη ζωή της στον άντρα της και τα 3 παιδιά της, δεν ήταν άτομο που επέτρεπε να καταπατηθεί η προσωπικότητά της. Malgré le fait qu'après son mariage, elle a dédié sa vie à son mari et à ses 3 enfants, elle n'était pas un individu qui admettait que sa personnalité soit opprimée. Εδώ ίσως πρέπει να πω ότι δεν ήθελε να αφήσει τη δουλειά της, αλλά ήταν κάτι το οποίο ο Λευτέρης απέτησε. Je devrais dire ici qu'elle ne voulait pas laisser son travail, mais c'était quelque chose que Lefteris a exigé qu'elle fasse. Έλεγε πάντα τη γνώμη της, ακόμα και αν αυτό πολλές φορές την έφερνε σε σύγκρουση με το περιβάλλον της. Elle disait toujours son opinion, même si ça, plusieurs fois, l'a créé des conflits avec son environnement. Το άλλο χαρακτηριστικό της Κίκο ήταν η σκληράδα της. Un autre trait caractéristique de Kiko était sa dureté. Elle était dure de caractère. Δεν είμαι ακόμα σίγουρη αν δεν μπορούσε ή αν δεν ήθελε να εκφράσει την τρυφερότητα και την αγάπη που ένιωθε για τους άλλους. Je ne suis pas encore sûre si elle ne pouvait pas ou si elle ne voulait pas exprimer sa tendresse et l'amour et l'affection qu'elle sentait envers les autres. Γιατί μία λίγο πιο προσεκτική ματιά στον εσωτερικό της κόσμο φανέρωνε ένα άτομο με βάθος και καλοσύνη. Parce que si on regarde un peu plus profondément à son monde interne, on peut voir une personne
qui avait de la tendresse, qui avait de la bonté et qui avait aussi de la profondeur. Παρόλο που σαν κόρη της δεν μπορώ να θυμηθώ ένα χάδι της, αυτή η έλλειψη της τρυφεράδας αντισταθμιζόταν με άλλες πολύ βασικές της αξίες. Malgré le fait que, comme sa fille, je ne peux pas me souvenir d'une caresse de sa part, ce manque de tendresse a été balancé avec d'autres valeurs qui étaient très importantes. Όπως η πίστη της στην ισότητα, την τιμιότητα και κυρίως την ειλικρίνεια και την ανεξαρτησία. Comme le fait qu'elle croyait sa croyance à l'égalité, à l'honnêteté et surtout à la sincérité et à l'indépendance.